Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτά τα απίστευτα, αρωματικά, νηστίσιμα φαλάφελ. Για όσους δεν γνωρίζουν, θα λέγαμε ότι είναι η πιο τραγανή εκδοχή του ρεβιθοκεφτέ, του ελληνικότατου ρεβιθοκεφτέ. Πώς μπορούμε λοιπόν να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα φαλάφελ, τα οποία θα σερβίρουμε με αραβική πιτούλα, τηγανιτές πατάτες και μία πολύ απλή σος δυόσμου, η οποία γίνεται κυριολεκτικά σε δευτερόλεπτα. Αφού λοιπόν σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια για τα πολύτιμα για εμάς σχόλια που μας αφήνετε κάτω από τα βίντεο με τις εντυπώσεις και τις ερωτήσεις σας, θα σας καλέσω να απολαύσουμε μαζί αυτό το μοναδικό πιάτο παρακολουθώντας τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Έχουμε εδώ 500 γραμμάρια ρεβίθια, τα οποία βάλαμε από βραδείς σε μία λεκανίτσα με λίγη μαγειρική σόδα και νερό και τα αφήσαμε να μουσκέψουν για ένα ολόκληρο βράδυ, τουλάχιστον 8 με 10 ώρες. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι θα τα βάλουμε σε ένα οικιακό μπλεντεράκι λίγα σε δόσεις. Μην το παραφορτώσετε, θα σας καεί το μηχάνημα. Θα προσθέσουμε στο μπλεντεράκι λίγο νερό και σταδιακά θα τα αλέσουμε και θα αδειάσουμε το περιεχόμενο μέσα σε μία λεκανίτσα. Και όπως βλέπετε τα ρεβίθια είναι έτοιμα αλεσμένα. Στο ίδιο μπλεντεράκι που αλέσαμε τα ρεβίθια μας θα βάλουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι, το οποίο θα το κόψω απλά σε διαχειρίσιμα κομμάτια για να χωράει στο μπλέντερ. Μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια, από 1 μέχρι και 5 σκελίδες σκόρδο, εγώ βάζω 3, και ένα καρότο μεγάλο ή 2 μέτρια. Και αυτά στο μπλέντερ. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο, απλά για να μπορεί να λειτουργήσει το μηχάνημα. Στην νηστίσιμη εκδοχή βάζουμε εννοείται ηλιέλαιο. Και το επόμενο στάδιο, θα αλέσουμε τα λαχανικά μας. Και όση ώρα αλέθω, θυμήθηκα ότι κάτι μου λείπει. Ένας κύβος λαχανικών, μην τον ξεχάσετε, μπαίνει και αυτός εδώ μαζί με τα λαχανικά. Και θα συνεχίσουμε το άλεσμα. Τα λαχανικά είναι έτοιμα, τα έχουμε αλέσει. Μέσα στο μείγμα των ρεβιθιών θα ψιλοκόψουμε μισό περίπου ματσάκι μαϊντανό. Μπορείτε επίσης, αντί να ψιλοκόψετε τον μαϊντανό, να τον βάλετε στο μπλέντερ και να τον αλέσετε μαζί με τα υπόλοιπα λαχανικά, δηλαδή μαζί με το κρεμμύδι, το καρότο και τον κύβο. Εμένα μου αρέσει να φαίνεται, οπότε δεν θα τον τρίψω, θα τον ψιλοκόψω πάνω σε μια σανίδα κοπής με ένα μαχαίρι ή και με ένα ψαλίδι κουζίνας, που θεωρώ ότι γίνεται πολύ πιο εύκολα. Θα προσθέσουμε λοιπόν αλάτι, μία κουταλιά της σούπας μαγειρική σόδα. Εγώ χρησιμοποιώ, όπως βλέπετε, κουταλάκι του γλυκού, οπότε είναι 3 κοφτά κουταλάκια του γλυκού. Τώρα, εκτός της κλασικής συνταγής, για να δώσουμε ένα μεσογειακό χαρακτήρα, εγώ λατρεύω τη ρίγανη, οπότε θα βάλω ρίγανη, δυόσμο ξερό ή φρέσκο, κίμινο, το οποίο είναι και το μόνο ουσιαστικά υποχρεωτικό μπαχαρικό, όλα τα άλλα είναι προαιρετικά, καπνιστή πάπρικα, λίγο γλυκό μπουκοβό και φυσικά πιπέρι, περίπου στα 50 κράκ.
Θα διάσουμε μέσα στο μείγμα τα λεσμένα λαχανικά, λίγο ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο, περίπου στα 30-40 μιλιλίτρα. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι ότι ξεκινάμε να ζυμώνουμε το μείγμα μας. Σε ό,τι αφορά τα αρωματικά και τα καρικεύματα, είδατε ότι εγώ χρησιμοποίησα ακριβώς τα ίδια που χρησιμοποιώ και στα παραδοσιακά ελληνικά κεφτεδάκια. Και τώρα λείπει ο συνδετικός ιστός, ο συνδετικός κρίκος, κάτι δηλαδή το οποίο θα δέσει το μείγμα. Με βάση την κλασική παραδοσιακή συνταγή πρέπει να προσθέσουμε τριμμένη φρυγανιά. Εμένα όμως δεν μου αρέσει γιατί απορροφά πάρα πολύ λάδι κατά το τηγάνισμα και το αίσθημα την ώρα που τρώμε τα φαλάφελ δεν είναι καθόλου καλό, αυτή η αίσθηση της λαδίλας. Κάποιοι άλλοι βάζουν αλεύρι. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Τι μπορούμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε εδώ? Λογική νούμερο 1. Να βράσουμε και να λιώσουμε μία μεγάλη πατάτα και να την προσθέσουμε, ή ακόμα πιο απλά πουρέ σε σκόνη, δηλαδή αφυδατωμένες πατάτες σε σκόνη, όπου θα προσθέσουμε 2 με 3 κουταλιές. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Να σας πω επίσης ότι μέσα στη ζύμη μπορείτε να βάλετε και λίγη μουστάρδα. Αν βάζετε μουστάρδα στα κεφτεδάκια, θα βάλετε μουστάρδα και εδώ. Και η ζύμη είναι έτοιμη, πλάθεται πλέον όπως βλέπετε. Το επόμενο στάδιο είναι να πλάσουμε και να πανάρουμε σε τριμμένη φρυγανιά τα φαλάφελ. Εγώ στη φρυγανιά θα προσθέσω λίγη καπνιστή πάπρικα. Τους δίνει ωραία γεύση και χρώμα. Οπότε ανακατεύω. Και τι θα κάνουμε τώρα? Παίρνουμε μικρές ποσότητες ζύμης. Φτιάχνουμε μπαλάκια. Βλέπετε, διαλύεται μεν, πλάθεται δε. Βάζουμε το μπαλάκι στη φρυγανιά, το πανάρουμε και το πρώτο είναι ήδη έτοιμο. Θα συνεχίσουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα. Τα φαλάφελ μας είναι έτοιμα όπως βλέπετε. Είναι αυτά και αυτά εδώ. Έχουν βγει περίπου στα 60 με 65 κομμάτια. Αυτό το οποίο μένει λοιπόν είναι να τηγανίσουμε τα φαλάφελ σε άφθονο ηλιέλαιο. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα αντικολλητικό τηγάνι με ηλιέλαιο. Το αφήνουμε να κάψει και θα τηγανίσουμε τα φαλάφελ, τα οποία στη συνέχεια, όταν τα βγάλουμε από το τηγάνι δηλαδή, θα τα βάλουμε σε μια πιατέλα πάνω σε απορροφητικό χαρτί. Το λάδι έχει κάψει, οπότε ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα φαλάφελ. Σε αυτό το στάδιο είναι πολύ σημαντικό το εξής. Θα αφήσετε τα φαλάφελ να δημιουργήσουν μια κρούστα από τη μία πλευρά και έπειτα θα τα γυρίσετε. Αν αποπειραθείτε να τα γυρίσετε νωρίτερα, θα σας διαλυθούν στο τηγάνι. Και ως τρόπο για να τα γυρίσετε, επιλέξτε το πιο απλό. Ένα πυρούνι. Για να δοκιμάσουμε να γυρίσουμε. Ναι, έχουν γίνει από τη μία πλευρά. Οπότε άφοβα γυρίζουμε από την άλλη. Βλέπετε, πολύ απλά. Να σας πω επίσης ότι με το πανάρισμα της φρυγανιάς τα φαλάφελ γίνονται απίστευτα
γίνονται τραγανά απ' έξω και αφράτα στο εσωτερικό. Και τέλος να σας πω ότι θα τα βγάλετε από τη φωτιά όταν εσείς νιώσετε ότι είναι εντάξει. Εγώ έχω γενικά μία τάση του overcook, δηλαδή το να παραψύνω, να παρατηγανίζω. Ακριβώς έτσι θα κάνω και εδώ, οπότε το χρώμα θα είναι αρκετά σκούρο. Εσείς μπορείτε εννοείται να τα βγάλετε και νωρίτερα. Μόλις πάρουν χρώμα λοιπόν και από την άλλη πλευρά, τα φαλάφελ είναι έτοιμα και θα μπορέσουμε με τη βοήθεια μιας τέτοιας κουτάλας που λέγεται αράχνη, τις οποίες συχαίνουμε, να τα βγάλετε και να τα βάλετε στην πιατέλα που φέρετε στο βάθος πάνω σε απορροφητικό χαρτί. Αν υπάρχουν κάποιες πλευρές που δεν έχουν πάρει χρώμα όπως εδώ, εννοείται θα τα γυρίσουμε για να πάρουν χρώμα από όλες τις πλευρές. Μακάρι να μπορούσα να σας περιγράψω το άρωμά τους. Τα γυρίσματα του παρόντος βίντεο λαμβάνουν χώρα Μεγάλη Εβδομάδα, Μεγάλη Τρίτη. Και όλοι εδώ με ρωτάνε πώς και τηγανίζω κεφτεδάκια μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα. Κανένας δεν μπορεί να καταλάβει ότι δεν είναι ελληνικά κεφτεδάκια. Μετά λοιπόν από 3-4 λεπτά το πολύ τηγάνισμα, τα φαλάφελ είναι έτοιμα. Αποσύρουμε λοιπόν από τη φωτιά και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα. Και στο μεταξύ να φτιάξουμε και μια γρήγορη σως. Έχουμε εδώ στραγγιστό γιαούρτι 200 γραμμάρια. Θα βάλουμε λίγο ξύσμα λεμονιού ή lime. Το lime εννοείται πηγαίνει περισσότερο. Μερικές σταγόνες λεμονιού. Αυτό κατά προτίμηση, όσο θέλετε εσείς. Λίγο πιπεράκι. Υποχρεωτικά δυόσμος. Προαιρετικά κίμινο ή καπνιστή πάπρικα. Προσωπικά επιλέγω την καπνιστή πάπρικα. Λίγο ελαιόλαδο. Μία με μία μισή κουταλιά της σούπας. Ανακατεύουμε. Και η σως δυόσμου είναι έτοιμη, η οποία πηγαίνει πάρα πολύ με τα φαλάφελ, πηγαίνει με τα ελληνικά κεφτεδάκια, πηγαίνει με πατάτες, πηγαίνει σε σάντουιτς, πηγαίνει με κρέας και ειδικά με παχύ κρέας ή ψάρι. Αυτή είναι η σως μας. Δοκιμάζουμε και διορθώνουμε σε οξύτητα, δηλαδή αν χρειάζεται περισσότερο lime ή αν χρειάζεται περισσότερο αλάτι ή δυόσμο ή οτιδήποτε. Και τα φαλάφελ μας είναι έτοιμα. Θα τα σερβίρουμε μαζί με λίγες τηγανιτές πατάτες. Εδώ με την ευκαιρία, επειδή πειραματίστηκα πάρα πολύ στο τηγάνισμα, να σας δώσω και μια πολύ χρήσιμη πληροφορία. Όταν πλάθετε τα φαλάφελ, στη χούφτα θα τα σφίγγετε πάρα πολύ και στη συνέχεια θα τα πανάρετε. Όχι απλά να πάρουν το στρογγυλό σχήμα, θα τα σφίγγετε. Αν δεν το κάνετε αυτό, θα σας διαλύσουν στο τηγάνι. Δείτε αυτά εδώ που τα έχω σφίξει, πόσο ωραία είναι, έχουν βγει ακέραια. Ενώ κάποια άλλα που πειραματίστηκα να τα πλάσω χωρίς να τα σφίξω στο χέρι μου, στο τηγάνι διαλυθήκανε. Και φυσικά θα σερβίρουμε τα φαλάφελ με αραβική πιτούλα, το γνωστό νaan. Κάποια μέρα θα ανεβάσω συνταγή να σας δείξω πώς γίνεται αυτό. Εδώ λοιπόν έχουμε τις πιτούλες μας και βέβαια θα σερβίρουμε τα φαλάφελ με την υπέροχη και πολύ απλή σως δυόσμου που ετοιμάσαμε προλίγου. Τα φαλάφελ ιδανικά επίσης σερβίρονται με λεμόνι, με φετούλες λεμονιού. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω
που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνθεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια για τα πολύτιμα σχόλιά σας που κάθε φορά χαιρόμαστε να διαβάζουμε. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.